Αγαπητοί μαθητές, γεια σας! Η μαθήτριά μας Κάρολ ζήτησε να μάθει τι είναι τα απρόσωπα ρήματα. Έτσι λοιπόν σήμερα θα σας εξηγήσω τι είναι αυτά τα ρήματα και θα δείτε ότι τα χρησιμοποιούμε πολύ συχνά. Τα απρόσωπα ρήματα είναι ρήματα τα οποία δεν δέχονται υποκείμενο. Γι' αυτό και ονομάζονται απρόσωπα. Δεν έχουν δηλαδή κάποιο πρόσωπο στο οποίο να αναφέρονται. Τα περισσότερα από αυτά λήγουν σε αλφα-ιώτα, όμως δεν σημαίνει ότι είναι ρήματα σε παθητική φωνή. Πάμε λοιπόν να δούμε τη χρήση τους. Τα πιο γνωστά απρόσωπα ρήματα είναι τα είναι, φαίνεται, ακούγεται, λέγεται, πιστεύετε, θεωρείτε, πρέπει και μπορεί και πάντα ακολουθούν οι σύνδεσμοι ότι, πώς και να. Μόνο ένα από αυτά τα ρήματα δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί μόνο του, το είναι. Έτσι το χρησιμοποιούμε με άλλες λέξεις και σχηματίζουμε απρόσωπη έκφραση. Για παράδειγμα λέμε, είναι λάθος να σκέφτεσαι με αυτόν τον τρόπο. Είναι δίκαιο να βοηθάμε τους συνανθρώπους μας. Είναι παράλογο να θέλεις το κακό του. Πάντα ακολουθείται από το να. Ακόμη δύο απρόσωπα ρήματα που ακολουθούνται από το να είναι το πρέπει και μπορεί. Έτσι λέμε, πρέπει να έρθεις αμέσως σπίτι. Πρέπει να μου πεις τη συνταγή για αυτό το γλυκό. Πρέπει να τηλεφωνήσω στον Κώστα. Μπορεί να βρέξει αύριο. Μπορεί να έρθουν το βράδυ για φαγητό. Μπορεί να αργήσω στη δουλειά. Τα υπόλοιπα απρόσωπα ρήματα ακολουθούνται από τους συνδέσμους ότι και πώς. Φαίνεται ότι είχε δίκαιο ο Αλέξανδρος ή φαίνεται πώς είχε δίκαιο ο Αλέξανδρος. Ακούγεται πως φέτος θα είναι βαρύς ο χειμώνας ή ακούγεται ότι φέτος θα είναι βαρύς ο χειμώνας. Λέγεται πως όσοι κοιμούνται νωρίς, ξυπνάνε και νωρίς. Ή λέγεται ότι όσοι κοιμούνται νωρίς, ξυπνάνε και νωρίς. Πιστεύετε ότι θα βρέξει αύριο ή πιστεύετε πως θα βρέξει αύριο. Θεωρείτε ότι θα έχει έτοιμη την εργασία αύριο ή θεωρείτε πως θα έχει έτοιμη την εργασία αύριο. Προσέξτε! Τα ρήματα αυτά που λήγουν σε α-ιώτα δεν αναφέρονται στο δεύτερο πρόσωπο πληθυντικού που έχει κατάληξη τε με ε. Ακουστικά μπορεί να μας μπερδέψουν, όμως γραπτά ποτέ. Για να μην μπερδεύεστε ακουστικά, πρέπει να ακούτε όλη την πρόταση και να καταλαβαίνετε το νόημα. Αυτά για σήμερα. Γράψτε μας κι εσείς πώς χρησιμοποιείτε αυτά τα ρήματα ή αν γνωρίζετε κι άλλα, εκτός από αυτά που ακούσατε στο σημερινό μάθημα. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια χαρά!